Ναι, γεια σας, θα κάνουμε ένα epic unboxing πάλι με καλεσμένο μας σήμερα τον Παύλο Λόκο και τον Γιώργο Σιανδρή, αφιερωμένο. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πάρει ένα πέστο. Δεν είναι πέστο, κοίτα, λέει πέστο βέρτ. Λες και θα αλλάξει κάτι. Από το Carrefour, καταλάβατε τώρα. Τρως μία, διάρρεια την άλλη μέρα. Είναι σε ένα ωραίο βαζάκι πράσινο. Και όπως βλέπετε το χρώμα είναι... Έχετε φάει ποτέ χόρτα? Έτσι είναι τα σκατά μετά από τα χόρτα. Έτσι, αυτό το πορδοροδο σκατουλί χρώμα. Αυτό εδώ. Ναι, τέλος πάντων. Αυτό εδώ που βλέπετε εδώ πέρα το χρησιμοποιούν και οι στρατιώτες για φούμο. Ή παίρνω εγώ εδώ, κοιτάξτε εδώ. Οπ! Γαματό! Φούμο! Και μετά το πετάς μέσα και κάνει μόλις 79 λεπτά. Τι να τρέχω για μπογιές τώρα και μαλακίες. Βάζω αυτή τη διάρρεια, την κινητή διάρρεια που την τρώνε κιόλας. Θα δω. Επίσης κάνει και για φάρσες. Βάζετε λίγο στο στόμα σας, έτσι, και λέει να σου ψιθυρίσω κάτι. Και του κάνει και του κάνει. Δεν φράγει, να σου πω κάτι. Μαλάκα, τι έχεις στο μούτρα σου? Σκατά είναι ρε, δεν τα βλέπεις? Είναι πολύ χρήσιμο τελικά αυτό το προϊόν. Παρόλο που περιέχει τυριά και κάτι κολόφυλλα που τα έχουν χέσει πουλιά. Και λέει να το φυλάσετε σε μέρος ξηρό. Όχι στο ψυγείο. Θα χαλάσει. Το καταλάβαμε? Τέλος για σήμερα το επεισόδιο. Αυτό το επεισόδιο το αφιερώνω στον Παύλο Λόκο και στον Γιώργο Σιανδρή. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.